Παιδιά, δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει, αλλά βρισκόμαστε στην καρδιά του καλοκαιριού, έτσι, 12 Αυγούστου. Η Κέρκυρα καίγεται, χαμός, σοφέρ χαμός. Είναι 2:30 τα ξημερώματα και βρισκόμαστε στο αεροδρόμιο της Κέρκυρας. Όλο το team σοφέρ, το μισό team σοφέρ για την ακρίβεια, βρίσκεται τη συγκεκριμένη στιγμή εδώ. Είμαι περήφανος για αυτούς, έχουμε επαγγελματίες σοφέρ, γνώστες για το κάθε γνώστης του αντικειμένου. Έχουμε ειδικούς σοφέρ για κάθε διαφορετική περίσταση, γιατί όπως γνωρίζετε δεν είναι όλοι οι πελάτες οι ίδιοι, ο καθένας έχει τις ξεχωριστές του επιθυμίες. Αυτή τη στιγμή όλοι οι σοφέρ έχουν τη δική τους πριβέ μεταφορά, γνωρίζουν ακριβώς τον πελάτη. Θα σας δείξω ένα στιγμιότυπο, ένα βιντεάκι από τα αστέρια τα οποία βρίσκονται εδώ στο αεροδρόμιο, γιατί πάντα είναι αστέρι κοντά μου. Δείτε.